Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο που για πρώτη φορά θα δούμε το βίντεο του Fent. Εγώ δεν το βλέπω για πρώτη φορά, ενώ για πρώτη φορά στο κανάλι μου. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, ωραία. Χάνεις. Βάζω το βίντεο σε γρήγορη ταχύτητα. Βάζω λίγο το βίντεο σε γρήγορη ταχύτητα για να... γιατί τους έχω ξανακούσει τους κανόνες. Θα το δούμε αυτό. Σε αυτό το challenge θα υπάρχουν 3 δυσκολίες. Σκοπός μου είναι να σε κάνω να χάσεις. Γι' αυτό και έχω φτιάξει το challenge αυτό τόσο δύσκολο, ώστε μόνο το 1% να τα καταφέρει. Οι 3 δυσκολίες είναι εύκολο, μέτριο και δύσκολο. Οι κανόνες είναι απλοί. Αν χαμογελάσεις, χάνεις. Αν γελάσεις, ωραία, πάμε να ακούσουμε τους κανόνες. Αν βάλεις το βίντεο σε γρήγορη ταχύτητα ή δεν το δεις μέχρι το εγώ τέλος, το βάλω σε γρήγορη ταχύτητα για πάμε τώρα. να δούμε πώς θα τα Ωραία. πας. Για τώρα εννοώ αυτό. Για τώρα εννοεί Fent. Ωραία, τώρα δεν το βάζω σε γρήγορη ταχύτητα. Δεν έχει κάτι αστείο αυτό. Ελπίζω να μην χαλάσει κανείς από εσάς. Δείτε τι έπαθε αυτός καθώς έπινε κοκακόλα. Μην χαμογελάσεις. Παραλίγο να γελάσω, δεν πρέπει παιδιά. να χάσεις το challenge τόσο νωρίς. Παραλίγο, αλλά... Αυτός ο άντρας πρέπει να είναι ο εξυπνότερος να σου πω ότι άμα χαμογελάει σε αυτό το βίντεο δεν μετράει. Ωραία. Δεν είναι κάτι το αστείο εδώ. Δεν έχει κάτι το αστείο πάντως. Δείτε πόσο χαριτωμένη πάμε είναι να αυτή η δούμε γατούλα. και αυτή τη γατούλα. Ελπίζω να μην κάνει κάποιον από εσάς να χαμογελάσει. Είναι γλυκούλα. Πάντως. Εμείς, να σου το ξαναπώ, εμείς δεν θα μετράμε το χαμογέλασμα. Αν τα καταφέρατε με την χαριτωμένη αν γατούλα, χαμογελάσουμε, εγώ θα μετράμε μόνο άμα δεν γελάσουμε. ξέρω όμως αν θα τέλος, μπορέσετε πάμε, να ωραία. κρατηθείτε για αυτό το σκυλάκι. Μην πεις ότι θα φτάσει απέναντι τώρα. Α, έφτασε. Τελείωσε το εύκολο επίπεδο. Ωραία, πάμε στο αν τα μέτριο. κατάφερες, συγχαρητήρια. Τώρα όμως το πράγμα ζωηρεύει. Κρίμα είναι. Όντως Μην είναι γελάσει κρίμα. κανένας. Όχι, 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 όχι. Δεν γέλασε ευτυχώς, γιατί πήγα να γελάσω. Κρατήσου. Δεν είναι αστείο. Έλα να σε παγίνουμε κοκαλιάρικο. Δεν έχει κάτι αστείο. Την έχω δει αυτή την ταινία. Είδες. Τίποτα το αστείο. Όντως δεν έχει κάτι το αστείο. Και ο σκύλος κνέει την πόρτα για να φοβάται. Κρατήσου. Ωραία. Αυτή η γάτα μιλάει. Το έχω κάνει Ελπίζω και να σε μην βίντεο κάνει μου στο κανένα να κανάλι χαμογελάσει. μου. Το έχω κάνει και σε βίντεο μου στο κανάλι μου. Γι' αυτό το έχω δει πολλές φορές και δεν γελάω τώρα με αυτό. Αυτό το έχω κάνει επίσης στο κανάλι μου για πλάκα. Μότρευτος, τρέξε γρήγορα στη μαμάκα σου, κύριε μαμάκια. Συνήθως μου αρέσει να το λέω αυτό. Αν τα έχεις καταφέρει ως εδώ, συγχαρητήρια. Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο πριν περάσουμε στο δύσκολο και τελευταίο επίπεδο. Ωραία. Θα είναι πολύ κακό να χάσεις τώρα λίγο πριν την τελική ευθεία, απλά από έναν βατραχάκο. Ελπίζω να μην χάσω. Δεν είναι κάτι. Τον έχω ξαναδεί και σε άλλα βίντεο. Αν πέρασες και το μέτριο επίπεδο, συγχαρητήρια. Είσαι πολύ πέρασα. σκληρό καρύδι. Μην χαίρεσαι ακόμα βέβαια. Μένει άλλο ένα επίπεδο και πιστεψέ με, θα κάνω ότι περνάει από το χέρι μου Ωραία. για να σε κάνω να χάσεις. Είμαι το αρκουδάκι με το βρώμικο βρακάκι. Έκανα κακά στην πάνα μου και τώρα Δεν τραγουδώ. έχει κάτι τώρα. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι αστείο αυτό. Είναι λίγο. Αλλά οκ. Εσύ τώρα προσπαθώντας να μην γελάσεις για να με κερδίσεις. Τη θυμάστε αυτή τη γιαγιάκα από πριν. Δεν είναι αστείο.
Είναι λίγο όντως καλά. Όταν σου λέει κάτι η μάνα σου από μακριά, αλλά δεν μπορείς να την ακούσεις. Δεν έχει κάτι αστείο. Εσύ όταν δείχνεις ένα βίντεο στον αδερφό ή στην αδερφή σου, Παιδιά, δεν έχει κάτι αστείο ούτε αυτό. Το στυλάκι είναι λίγο αστείο. Κρίμα το λαγό, κρίμα εσύ. κρίμα που έπεσε ο λαγός. Δεν είναι καθόλου αστείο. Κρίμα το λαγό. Γι' αυτό και δεν πρέπει να γελάσεις. Αν δεν έχεις χάσει ήδη, αυτή είναι η τελευταία μου ευκαιρία να σε κάνω να χαμογελάσεις. Ωραία. Όλα θα κριθούν εδώ. Ελπίζω να είσαι έτοιμος για το τελευταίο μου χαρτί. Πάμε. Όχι, όχι, όχι. Α, το βάλα κατά λάθος. Αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο και σχεδόν κανένας δεν μπορεί να το κάνει. Γι' αυτό το βάζω λίγο πίσω, όταν παιδιά, βλέπεις δεν κάτι, έκανα λάθος. δει το βίντεο ξανά από την αρχή. Κέρδισαν και το δύσκολο επίπεδο 100%. Είναι πολύ σπάνιο. Το βάζω λίγο πίσω, παιδιά. Ωραία, εδώ είχα μείνει. Όχι, δεν είχα μείνει εδώ. Γελάσεις. Όλα θα κριθούν εδώ. Ελπίζω να είσαι έτοιμος. Ωραία. Πάμε εδώ. Εδώ είχαμε μείνει. Είναι λίγο αστείο. Παιδιά, δεν θα γελάσω, όμως κρατιέμαι. Κρατιέμαι. Κερδίσαμε. Αν τα κατάφερες, συγχαρητήρια. Ωραία, παιδιά. Ανήκεις στο... Αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και ένα like. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα κάνω. Γεια σας!